Και από καλή θέση η μπάλα φεύγει out. Τσαβαλιάς, Αναστασίου στην επίθεση. Η σέντρα του Αναστασίου. Ένα δυνατό σουτ που γίνεται το 1-0 από το ωραίο σουτ του Βρίνιου. 1-0 για τον Αθηναϊκό, 24ο λεπτό της συνάντησης. Ναι, έγινε μια παλιά από τον Τάμπρατζη νομίζω, στο Τζαβαλιά. Αυτός την έδωσε με μία στον Αναστασίου που βγήκε σαν έξω αριστερά. Έβγαλε αυτό στη σέντρα, παράλληλη, και ήρθα από πίσω και πλάσαρα τον Βαλιάνο. Ήταν ένα πολύ όμορφο γκολ για μένα από το ξεκίνημα και στο τελείωμα της φάσης. Εκτελείται το φάουλ, η μπάλα ψιλογραμμαζά στη μεγάλη περιοχή. Χάνει την μπάλα ο Αγγελόπουλος. Αποκρούει εκεί ο Χατζιακελής με κεφαλιά που γίνεται από τον Κωνσταντινίδη και η μπάλα φεύγει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Αγγελόπουλου, out. Πολλοί παίκτες του Ατρωμίτου πάνω στην μπάλα σε αυτό το φάουλ. Εκτελείται τελικά η μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι. Κερδίσαμε ένα φάουλ και στην προπόνηση τα βάραω εγώ τα φάουλ. Πήρα φόρα, κάναμε την κομπίνα και πήγε στο δοκάρι. Σιρκάνης, ωραία προσπάθεια του Σιρκάνη, ένα δυνατό σου του Σιρκάνη, πέφτει ο Αγγελόπουλος και στην αντεπίθεση ο Αθηναϊκός με τον Κοτάκη. Πάντα Κοτάκης, μια σέντρα για τον Τζαλακώστα, μεγάλη ευκαιρία, ο Τζαλακώστας μεγάλη περιοχή, αποτυχάνει για το σουτ. Κερδίζει πάντως την μπάλα, ένα δυνατό σουτ που γίνεται από τον Μπασαγιάννη και η μπάλα φεύγει out. Κάνει τη σέντρα, αποτυχάνει στο σουτ. Ο Ηλιόπουλος, έρχεται ο Μάκος από πίσω και παραβιάζει την αιστεία του Αγγελόπουλου.